της είπα, μα κύριε, της έκανε τις ασκήσεις, όμως της άφησα πάνω στο γραφείο μου. Εκείνη είπε, ναι, Γιαννακάκη, την έχω ξανακούσει την ιστορία. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά βρίσκεσαι καμιά δικαιολογία διαφορετική. Όλη την ίδια λες. Σαν τι δηλαδή? Άρα στη γιαγιά μου, τρέχαμε στο νοσοκομείο, δεν είχα κλείσει μάτι όλη τη νύχτα και τέτοια. Ξέρω εγώ, κάτι άλλο με περισσότερη περιπέτεια πάντως. Παράξενα γυαλιά, ποια είναι άραγε? Για τα άτομα σου πάνε. Για φέρτε εδώ. Πολύ φλόρικα δεν είναι για μένα. Α, για κυρία Βούλου. Τι τάγμα? Ήταν η Βούλου εδώ, λέγε, η Βούλου εδώ, τι ήταν εδώ, η Βούλου ήταν η Βούλου εδώ γιατί όταν έβαλα τα γυαλιά την έβλεπα να με κοιτάει με ένα χαζοχαρούμενο ύφος. Αχ, τρέμω. Θα ξαναβάτα. Φοβάμαι σου λέω, δεν μπορώ να τα βάλω. Φέρτα ρε, φοβάσαι ένα ζευγάρι γυαλιά. Τι έγινε ρε, τι βλέπεις πάλι, Βούλου? Ναι. Ξύπνα ρε, με φρικάρεις, τι έγινε ρε? Τι έπαθες? Δεν ξέρω μόνο εγώ ότι υπήρχε κάτι άσχημο από αυτά τα παλιογυαλιά. Ήταν φανταστικό. Ωραία. Πριν όμως από λίγο έκανες σαν να είσαι πιάσει εγκεφαλικό. Με τρόμαξες. Και εγκεφαλικό. Και καρδιακό. Δεν αφήνεις τα πολλά ενίγματα. Και να μου πεις τι έγινε. Από ό,τι βλέπω ήταν μόνο ένα όνειρο. Τέλος πάντων, τα λέμε μετά. Ο παππούς είχε γεράσει πολύ. Τα πόδια του δεν τον πήγαιναν, τα μάτια του δεν έβλεπαν, τα αυτιά του δεν άκουγαν. Δόντια δεν είχε. Και όταν έτρωγε, του χαινόταν το φαγητό. Ο γιος του και η νύφη του δεν τον έβαζαν πια μαζί του στο τραπέζι, αλλά του έδιναν να φάει πάνω στη μεγάλη χτιστή χωριάτικη θερμάστρα που πλάγιαζε. Κάποτε που του βάλανε να φάει στο πύργο πιάτο, του ξέφυγε από τα χέρια, έπεσε και έσπασε. Άρχισε τότε να το μαλώνει, πως όλα να χαλάει στο σπίτι και σπάει τα πιάτα. Τέλος. Γιαννακάκη, τι έπαθες παιδί μου, νιώθεις καλά? Όχι κυρία, μπορώ να βγω λίγο έξω. Από πότε φοράς γυαλιά, Γιαννακάκη? Ησυχία! Μπορείς παιδί μου. Έλα λίγο εδώ, Γιαννακάκη. Δώσε μου να δω τα γυαλιά σου, Γιαννακάκη. Αχ κυρία Βούλου, μου τα πάρετε. Να τα δω καλέ, πώς κάνεις έτσι?
λίγο. Γιατί το λες αυτό, καλέ? Μια χαρά ωραία είναι, για φέρτα λίγο. Ορίστε, χάρισμά σου. Τι να τα κάνω εγώ, μωρέ? Να τα πάμε στο γραφείο, κάποιος μπορεί να τα ψάχνει. Πήγαινε τα εσύ, εγώ βαριέμαι. Θέλω να ρίξω μια ματιά στις εξισώσεις. Έχουμε Βλάντ μετά και μπορεί να μας βάλει απροειδοποίητο. Δεν ξέρω, την τύφλα μου. Σιγά, μωρέ, γιατί θα προλάβεις να διαβάσεις. Πάμε, θα σου λέω εγώ. Σώθηκα. Ορίστε, χάσαμε την ώρα μας. Τρέχα τώρα γιατί έχουμε αργήσει. Είναι και παράξενος αυτός. Και τι λέει? Μπελάς, φέρτε να το, θα πάμε στο όλο διάλειμμα. Ησυχία! Λοιπόν, αυτό το δεκάλεπτο τεστ είναι η τελευταία σας ευκαιρία για να διορθώσετε την εικόνα που μου δώσατε με το διαγώνισμα του τελευταίου τριμήνου. Όπως καταλαβαίνετε, η εικόνα σας είναι απογοητευτική. Επίοικως απογοητευτική. 8 στους 10 έχουν γράψει μονοψήφιους βαθμούς. Καραγιαννάκη, παιδί μου, έχασες κάτι? Δεν διαβάζετε. Δεν διαβάζετε καθόλου. Και αυτό θα έχει συνέπειες. Τουλάχιστον από μένα. Δεν πρόκειται να πάρετε βαθμό που να μην ανταποκρίνεται στην πραγματική σας αξία. Γιατί θα πάτε μετά στο Λύκειο με κενά. Και θα τα ρίξετε σε μένα. Ρεζίλι θα με κάνετε. Δεν το δέχομαι αυτό. Και ας έρθουν μετά οι γονείς σας να μου ζητήσουν το λόγο. Έχω πολλά να τους πω. Έχω πολλά να τους πω. Έχω πολλά να τους πω. Έχω πολλά να τους
τα μαγικά γυαλιά ξεχασμένα στην αυλή, τα βρήκα. Τα φοράω στα κρυφά, βλέπω πράγματα τρελά, η ζωή μου παίρνει γλυκά. Πήρα μαγικό φακό και νεράιδες σωρό, χαζεύω. Ψάχνω με τη λογική, τι συμβαίνει, ποιος θα πει, και τα λόγια μου μπερδεύω. Πώς μ' αρέσει το σχολείο, πώς μ' αρέσει το σχολείο, όταν βγαίνει η ψυχή. Σε καρφώνουν στο κρανίο, σε καρφώνουν στο κρανίο, και βαράς και προσοχή. Πώς μ' αρέσει το σχολείο, πώς μ' αρέσει το σχολείο, όταν είναι Κυριακή. Μάθημα μέχρι τις 2, μάθημα μέχρι τις 2, το μαρτύριο διαρκεί. Πήρα μαγικά γυαλιά και τα αρχαία βρε παιδιά παιχνίδι. Δώσ' μου μαθηματικά, ιστορία, φυσική, και τα ξέρω όλα ήδη. Τα μαθήματα μου πια δεν βαριέμαι κι όλα με μαγεύουν. Μέχρι κι ροές πάλι ζωντανεύουν στην αυλή και με όρεξη χορεύουν. Πώς μ' αρέσει το σχολείο, πώς μ' αρέσει το σχολείο, πόσο θέλω το κενό. Πόσο θέλω το κενό. Για μας στείλω βιβλίο, Για μας στείλω βιβλίο. και τους φίλους μου ζητώ. Τους φίλους μου ζητώ. Πώς μ' αρέσει το γραφείο, πώς μ' αρέσει το γραφείο, όταν μπαίνω για να δω. Κάτι θέλω να ρωτήσω. Κάτι θέλω να ρωτήσω, κάτι θέλω να ρωτήσω, κι ύστερα θα ξαναπώ. Και ύστερα θα ξαναπώ. Πήρα μαγικά γυαλιά κι όσες δίβες και καλά κουνιούνται. Σαν βρικόλακες μιλούν, σαν βρικόλακες κοίτουν, στα πατώματα κυλιούνται. Ζόμπι γίναμε παιδιά, επανάσταση εδώ και τώρα. Ιστορία δεν μπορώ να διαβάσω να χαρώ, μου χαλάσανε τη χώρα. Ποιος να ξέρει τι θα δω, κι αν μ' αρέσει φοβηθώ και πάλι. Τα γυαλιά ό,τι κι αν δουν, σαν ιερείς μιλούν, μου γεμίζουν το κεφάλι. Φίλοι και συμμαθητές που είχαν φάτσες κι θροπές αλλάζουν. Παίζουν, τρέχουν και γελούν, κι όλοι τους γλυκομιλούν, στο σχολείο διασκεδάζουν. Πώς μ' αρέσει το σχολείο, πώς μ' αρέσει το σχολείο, όταν βγαίνει η ψυχή. Βγαίνει η ψυχή. Σε καρφώνουν στο κρανίο, σε καρφώνουν στο κρανίο, και βαράς και προσοχή. Καρφωμένη στο κρανίο όλη μέρα. Πώς μ' αρέσει το σχολείο, πώς μ' αρέσει το σχολείο, όταν είναι Κυριακή. Μάθημα μέχρι τις 2. Μάθημα μέχρι τις 2, μάθημα μέχρι τις 2, το μαρτύριο διαρκεί. Το μαρτύριο διαρκεί.
Κάτσε. Κάτσε. Κατάχαμα. Είσαι δυσαρεσμένος με την έκβαση της αποστολής σου. Τίποτα δεν πήγε καλά. Μπα και πώς έγινε αυτό? Άφησες τα γέλια σε εμφανές σημείο? Ναι, όπως είχαμε πει. Τα πήραν? Ναι. Φρόντισες να αλλάζουν χέρια για να φορέσουν όσο γίνεται περισσότερα παιδιά? Δεν νομίζω ότι το φρόντισα εγώ, πάντως έγινε. Ωραία, τότε. Να, κανένα δεν είδε αυτά που ήθελα εγώ να δει. Αλήθεια? Και ποιος σου είπε ότι αυτό ήταν το ζητούμενο? Κανένας. Εγώ απλά ήθελα να... ήθελα να έβλεπαν εμένα σαν φίλο. Καταλαβαίνω, αλλά μην ξεχνάς ότι η αποστολή σου είναι πολύ ανώτερη από την προσωπική σου ικανοποίηση. Το θυμάσαι, ελπίζω. Ναι, το θυμάμαι. Μη μου τρώνεις. Γι' αυτό σε επιλέξαμε μέσα σε τόσα παιδιά. Είδαμε σε σένα μια διάθεση να βοηθήσεις να αλλάξουμε τον κόσμο. Ναι, το συζητήσαμε αυτό. Απλά, τέλος πάντων, όταν δείτε το υλικό θα καταλάβετε. Τα άτομα είναι τελείως γιούχου. Δεν νομίζω να μπορέσετε να βγάλετε άκρη με αυτά που θέλουν. Ίσα-ίσα. Τι νόμιζες, ότι δεν το περιμέναμε κάτι τέτοιο? Όλοι οι συνάδελφοί σου που έχουν ολοκληρώσει την αποστολή τους το ίδιο μας είπαν κι αυτοί. Εμείς, σαν ειδική υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας, αυτό που οφείλουμε να κάνουμε είναι να αποκωδικοποιήσουμε το υλικό που έχει καταγραφεί στα γυαλιά και να το μελετήσουμε. Ευελπιστούμε να μπορέσουμε μέσα στα επόμενα χρόνια να ολοκληρώσουμε την έρευνα για το σχεδιασμό του σχολείου των ονείρων των παιδιών. Ένα σχολείο σύγχρονο και σύμφωνο με τις ανάγκες και τα οράματα των παιδιών του 21ου αιώνα. Ένα σχολείο φιλικό, ενδιαφέρον, παιχνιδιάρικο, ειλικρινές, ευέλικτο. Ένα σχολείο βγαλμένο μέσα από τις επιθυμίες και τα όνειρα των παιδιών. Συγχαρητήρια πράκτορα 33. Η αποστολή σου ολοκληρώθηκε με επιτυχία. Ευχαριστούμε για τις υπηρεσίες σου. Μόλις κατέκτησες την εισαγωγή σου σε όποιο πανεπιστήμιο επιθυμείς. Μα εγώ θέλησα φίλους. Έκπληξη. Ωραία. Από πότε φορέ. Δεν γίνεται εσύ. Εγώ βαριέμαι. Έχουμε μανουσί μετά και μπορεί να μας βάλει με ειδοποίητο. Δεν ξέρω τι. Κάνουμε μανουσικά. Έχουμε μανουσί μετά. Έχουμε μανουσί μετά. Έχουμε βλάβ μετά. Έχουμε βλάβ μετά.
Δεν προλάβει να διαβάσει. Πάμε στο διάλογο. Σώθηκα. Σκηνή 3, λήψη 1. Ξανά δηλαδή. Σκηνή. Λέω έτσι. Εγώ τι λέω. Τι είναι ρε, τι... Κυρία Βούλη, μην τα πάρετε. Το ξέρω ότι κάτι. Ωραία. Γελάω ο κόσμος μαζί τους γελάει. Σέα! Κοντά τους καλή γιατί τους θάλασσα. Ωραία θα ήταν. Έρχεστε σε μένα κατά πάνω μου γιατί είμαι κούκλος.